Είναι μεγάλη μου χαρά και τιμή να σας καλωσορίσω στη Θεσσαλονίκη. Θα ήθελα να ευχηθώ σε όλους σας ευχάριστη διαμονή, καθώς επίσης και καλή επιτυχία στην ετήσια τακτική Γενική Συνέλευση της ΟΠΣΕ, όπως εύχομαι και ένα 2010 γεμάτο υγεία, ευλογία και ό,τι καλύτερο στον καθένα μας και στην οικογένειά του. Φέτος, η ετήσια τακτική Γενική Συνέλευση, εκτός του ότι πραγματοποιείται στη Θεσσαλονίκη, παρουσιάζει και μια επιπλέον καινοτομία μετά από τις σχετικές προσπάθειες του Σωματείου της Θεσσαλονίκης. Το μεγαλύτερο ποσοστό των εξόδων καλύπτει από χορηγούς, δηλαδή εταιρείες, αντιπροσωπείες και επαγγελματίες του χώρου μας. Θα πρέπει να αναφέρω ότι στους χορηγούς μας περιλαμβάνουν οι εξής εταιρείες: Τάκη, Ούγκυρε, Ολεφίνη, Τέψε Κλειδαράς και Κεκ Γεσεβέρ. Αυτό που ήθελα να τονίσω είναι ότι η παρούσα διοργάνωση αποτέλεσε ένα ονειρό εγχείρημα, το οποίο απέδωσε τα μέγιστα παρά την αναμφισβήτητη περιραίωσα ατμόσφαιρα κρίσης. Αυτή την εμπειρία θα πρέπει να αξιοποιήσει σε κάποια άλλη δεδομένη και η ΟΠΣΕ, έτσι ώστε να τεθούν ακόμα μεγαλύτεροι στόχοι και γιατί όχι και για ένα πανευρωπαϊκό συνέδριο ψυχτικών. Θα ήθελα στο σημείο αυτό να επισημάνω ότι είναι ιδιαίτερα σημαντικό να κατανοήσουμε όλοι πως δεν εξασκούμε απλώς ένα επάγγελμα, αλλά ότι η επαγγελματική μας πρακτική δύναται να έχει άμεσο αντίκτυπο στο κοινωνικό μας περιβάλλον. Είναι εξάλλου σε όλους γνωστές οι εφαρμογές της ψύχης και του κλιματισμού σε ζωτικούς τομείς της καθημερινής μας ζωής. Αυτό λοιπόν είναι ένα στοιχείο που θα πρέπει να εκμεταλλευτούμε, ασκώντας την κατάλληλη πίεση προς κάθε κατεύθυνση και κάθε εμπλεκόμενο φορέα. Θα πρέπει να επιτύχουμε τη συνεχή εγγραφή νέων μελών και ως εκ τούτου την ενδυνάμωση των σωματείων μας. Γιατί μόνο μέσω της μαζικότητας θα μπορέσουμε να διεκδικήσουμε τα δίκαια αιτήματά μας. Τόσο μέσω των σωματείων, όσο και μέσω των τοπικών συνδικαλιστικών οργάνων, όπως τα βιοτεχνικά επιμελητήρια κλπ. Με όποιο τρόπο και αν οργανωθούμε, η συσπήρωση στο εσωτερικό της ΟΠΣΕ θα μας παράσχει την απαραίτητη ισχύ ώστε να πετύχουμε κάθε στόχο που θα θέσουμε. Αγαπητοί συνάδελφοι, θα πρέπει να πιστέψουμε ότι έχουμε δύναμη και να διεκδικήσουμε με πυγμή τα θεσμικά μας δικαιώματα όπως αυτά ορίζονται από το σχετικό προεδρικό διάταγμα του 1996. Η συνειδητοποίηση της σημαντικότητας του κάθε εγγεγραμμένου μέλους, της κάθε φωνής και άποψης είναι καθοριστικής σημασίας. Αντίστοιχα, η αξία της προσωπικής συμμετοχής του καθενός μας στα κατατόπου σωματεία και στις κοινές αποφάσεις είναι αυτή που θα καθορίσει τις εξελίξεις που αφορούν στον κλάδο μας, είναι αυτή που θα καθορίσει το μέλλον του επαγγέλματός μας. Η συμμετοχή είναι δύναμη. Θα ήθελα επίσης να επισημάνω ότι πλέον η ΟΠΣΕ αποκτώντας δική της έδρα και δική της γραμματική υποστήριξη και όχι πλέον συστεγαζόμενη στο Σωματείο Αθηνών, άρχισε να γίνεται λίγο πιο έρχεται πιο κοντά στη σωματεία, στις ενημερώσεις και σε αυτά. Και πιστεύω ότι σύντομα στον χρόνο θα βελτιωθεί ακόμα η κατάσταση. Κλείνοντας, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για την προσοχή σας και να ευχηθώ αυτή η συνέλευση να είναι όσο γίνεται περισσότερο επικοδομητική και γόνιμη. Σας ευχαριστώ.